Μαρία, έλα Μαρία. Εσύ μου τα πες. Εκείνο όμως που δεν μου εξήγησες είναι πόσο φταίνε οι γονείς για τα σημερινά παιδιά. Μαρία. Είπαμε ότι ο καθένας έχει ένα μέρισμα. Δεν είπαμε ότι είναι καθολοκληρία ο γονέας. Εγώ πάντως έχω ακούσει τους παλιούς να λένε τους πιτσιρικάδες ότι είναι τεμπέληδες. Ότι προτιμάνε την καφετέρια παρά να δουλέψουν σε ό,τι δουλειά βρουν. Μου θυμίζουν τον πολιτικό λόγο. Δηλαδή. Κανονικά έπρεπε να τους βοηθήσουν και ό,τι και να τους βρίζουν. Να βρουν τον δρόμο τους. Και αυτοί και η εκκλησία και όλοι. Πώς να τους βοηθήσουν όμως. Μόρφωση τους δώσανε. Μόρφωση τους δώσανε. Λεφτά τους δώσανε. Τι άλλο θέλει να τους δώσουν. Αυτά δεν φτάνουν για να γράφω. Γι' αυτό σε ρωτάω. Τι άλλο θέλει ο νέος για να σταθεί στα πόδια του. Αρχές. Δεν είναι οι αρχές μόνο. Είναι ότι δεν έχει βάση σήμερα. Δεν έχει δουλειά. Να τους δώσει δουλειές δηλαδή. Να τους δώσει ένα όνειρο. Κάπου να βασιχτούν κάπου να διοχετεύσουν την ενεργητικότητά τους. Βέβαια, να κρατηθούν. Εντάξει, σε αυτό δεν έχεις άδικο. Και εγώ σε ρωτάω, εσένα τι όνειρο σου έδωσε ο πατέρας σου. Εμένα ό,τι μου έδωσε το έπραξα και το έκανα. Το θέμα είναι ότι όταν μεγαλώσεις και βρεθείς σε αυτή την κατάσταση που έχουν δημιουργήσει σήμερα, χάνεις και τη δουλειά σου, χάνεις και τη ζωή σου, χάνεις και τα τελευταία σου όνειρα που τα δικαιούσε. Δεν θα αναδύσουνε, τώρα είπες μεγάλη κουβέντα. τα κέρδισες. Είπες μεγάλη κουβέντα, δικαιούσε τα όνειρά σου. Αυτό νομίζω είναι το σύνθημα, το σλόγγαν της συνέντευξης. Πολύ μεγάλη κουβέντα αυτή. Να σου πω, πώς το καταλαβαίνουν όμως οι νέοι αυτό. Δικαιούνται τα όνειρά τους ή δικαιούνται τα έξοδα του φραπέ τους. Όχι, ο κάθε άνθρωπος δικαιούται τα όνειρά του. Το καταλαβαίνουν όμως. Εγώ σε ρωτάω αν το καταλαβαίνει ο νέος. Δηλαδή, αν είναι διατεθειμένος να αγωνιστεί για τα όνειρά του ή απλά. Πάντα υπήρχαν νέοι που καταλαβαίναν και νέοι που δεν καταλαβαίναν. Σωστό. Εσύ δεν βλέπεις κάποια μεγάλη διαφορά στο τότε από το τώρα όσον αφορά τον νέο άνθρωπο, ας πούμε. Όχι, γιατί πιστεύω ότι το Ελληνόπουλο είναι φιλότιμο και άμα του φερθούν καλά και αυτό θα πάρει έναν ωραίο δρόμο. Ναι. Ξέρεις κάτι, στο χωριό του πατέρα μου είναι μισή ώρα έξω από την Πάτρα. Βλέπω, έχει πολλούς μετανάστες, ήταν μετανάστες, τώρα είναι μόνιμοι έτσι, από Αλβανία, από Ρουμανία κτλ. Μιλάμε οι άνθρωποι, έχουν φτιάξει οικογένειες, έχουν σπίτι, δουλεύουν εκεί πέρα, ό,τι δουλειά είχαν ξεκινήσει μπορεί να φανταστείς. Και βλέπω τα Ελληνόπουλα στα καφενεία. Ναι. Και λέω, γιατί ρε εσύ δεν πας να πιάσεις μια δουλειά. Α, λέει, εγώ δεν πάω εργάτης εκεί πέρα. Ναι. Και ο άλλος που πάει εργάτης έχει πιαστεί μια χαρά τώρα ο άνθρωπος. Και πολλοί από αυτούς έχουν φτιάξει ειδικά τους σπίτια και έχουν κάνει οικογένειες, ρε παιδάκι μου. Σωστά. Αλλά να το πάρουμε και από την άλλη πλευρά. Δηλαδή να το πάρουμε ανάποδα. Ναι. Ότι κάποιοι Έλληνες θέλουν να φτιάξουν κάτι στα χωριά και στις επαρχίες και δεν μπορούν να το κάνουν. Πώς λοιπόν το κάνανε οι ξένοι. Μαγ είναι. Όχι, απλά ό,τι δουλειά υπήρχε, είπανε εγώ θα πάρω δουλέψω. Το κάνανε και οι Έλληνες αυτό. Κάποιοι Έλληνες. Και τώρα, άμα θα πάτε στο χωριό, να σας πω, επειδή είμαι ξένη, έχω ζήσει αυτές τις καταστάσεις. Από πού, από ποια χώρα? Ουκρανία. Ουκρανία. Και δουλευταράδες οι Ουκρανοί, οι πιο δουλευταράδες. Τουλάχιστον κάτω που ξέρω εγώ, οι πιο δουλευταράδες. Ίσως επειδή είχαν περάσει δύσκολα οι παλιότερες γενιές, έτσι. Δύσκολα, ναι. Όχι παλιά, με το περιστόικα ήρθε το δύσκολο. Ναι. Παλιά ήταν εύκολο, δεν ήταν τόσο δύσκολο. Αλλά έχω ζήσει τους Έλληνες, δεν είναι άνθρωποι, είναι πολύ θύμοι και θέλουν να δουλέψουν. Αλλά προτιμάνε να πάνε το ξένο γιατί πιστεύουν ότι θα το πληρώσουν πιο φθηνότερα. Πιο φθηνά. Κάποιοι είναι τι. Το πληρώνουν το ξένο το πιο ακριβό, το πληρώνουν και τα ένσημα, τα έξοδα, τα πάντα, γιατί λέει αυτός αλλιώς δεν θα μπορέσει να μένει στη χώρα. Και το Έλληνα έχουν τι. Αλλά ασφάλιστο λέει, γιατί εσύ δεν χρειάζεται ΙΚΑ, έτσι είσαι στη χώρα σου. Οπότε δεν τη χρειάζεσαι την ΙΚΑ. Δεν χρειάζεται την ασφάλεια. Άμα θέλεις να δουλέψεις, θα κάνεις και 2 μαρακάματα. Το ξένο να το πληρώσει και κάθε 1/4 ή μισή ώρα, θα το πληρώσει και παραπάνω. Το Έλληνα, γιατί έχουν τους ζήσει το Έλληνες. Δηλαδή τους έχει 18, ειδικά αυτές που καλοκαιρινές δουλειές, 18 ώρες. Χωρίς να λέει, εντάξει και λέει δόξα τω Θεώ που έχω τη δουλειά μου. Έτσι λέει ο Έλληνας. Σωστά. Για να ζήσει την οικογένεια, γιατί έχει από πίσω 3-4 παιδιά ή 2. Και λέει, ας έχω και αυτά να περάσουμε. Ένα ψωμάκι να ζούσε μία αποθήκη να μην πληρώνω. Εγώ πάντως σου λέω στο χωριό του πατέρα μου, βλέπω στα καφενεία τους Έλληνες να πάνε απλά να πίνουν τον καφέ και τους ξένους να πάνε να πιούνε τον καφέ, αλλά να βρουν και δουλειά στο καφενείο. Δηλαδή ο Έλληνας πάει εκεί να αράξει, να πιει την πύρα του, αλλά δεν ψάχνει για δουλειά. Και μετά γκρινιάζει ότι είναι άνεργος. Δεν ξέρω, έτσι έχω την εντύπωση. Πολλά και νέα παιδιά δηλαδή που Και τώρα καλοκαίρι
έρθει ένα κοριτσάκι που και σπουδάζει το πρωί και το βράδυ και δουλεύει σε καφετέρια. Ναι, ναι. Γιατί έχει έξοδα και οι γονείς δεν μπορούν να βοηθήσουν. Και λέει μετά, δηλαδή τελειώνει αυτή, σπουδάζει κάπως, λέει ότι είναι δημόσιες σχέσεις, κάτι τέτοιο επίπεδο. Και τη ρώτησε, λέει, επειδή είναι σπάνιο για μένα και ρώτησα. Πώς να βρει μετά, λέει, απάνω σε αυτό το που σπουδάζει, δεν θα βρω δουλειά. Ας μην βρει, δεν πειράζει. Ας βρει κάπου αλλού. Αναγκαστικά κάτι ψάχνει. Κανείς δεν βρίσκει σε αυτό που σπουδάζει. Κανείς δεν βρίσκει σε αυτό που σπουδάζει. Γιατί όμως? Γιατί οι Έλληνες γιατροί που σπουδάζουν εδώ και φεύγουν στο εξωτερικό, ας πούμε στη Γερμανία, Γιατί πάνε καλά αυτοί, γιατί βρίσκουν. Γιατί εκεί έχει σύστημα. Γιατί έχει σύστημα και τους υποστηρίζει και το ίδιο το κράτος. Και τους υποστηρίζει και το κράτος, έτσι. Ο Άγγλος που είναι ασφαλισμένος μπορεί να διαλέξει όποιον ιατρό του αρέσει και να του πληρώσει 90% τα έξοδα το ασφαλιστικό του ταμείο. Σωστό. Στην Ελλάδα πας στο ΙΚΑ και σου λέει «Α, δεν έχουμε κύριε τα υλικά για να σου φτιάσουμε δόντια. Άμα θέλετε ελάτε στο γραφείο μου μετά τη δουλειά. Θα σας εξυπηρετήσω». Έτσι. Και πάει να βγάλει ο άνθρωπος τη μίζα, ας πούμε. Πάει να βγάλει τη μικρή μίζα, έτσι. Πληρώνεις τα ασφάλιστα και δεν μπορείς να τα εκμεταλλευτείς. Γιατί πρώτα είναι κακή εξυπηρέτηση. Έτσι. Έξω δεν υπάρχει να δώσω στο γιατρό φακελάκι. Δεν υπάρχει αυτή η έννοια. Δεν είναι άγνωστο αυτό το πράγμα. Άλλο όταν είσαι ευχαριστημένος και να κάνεις ένα δώρο, και άλλο άμα είσαι αναγκασμένος να πληρώσεις για να σου κάνει καλή δουλειά. Άλλο είναι αυτό. Δεν μπορούν όλοι να δώσουν φακελάκια. Δεν μπορούν όλοι να πληρώσουν τα γιατρία. Σωστό. Δηλαδή σε εκβιάζουν να το κάνουν. Γιατί να το αναγκαστικά. κάνουν? Εσύ πάντως το ζεις εδώ καθημερινά αυτό. Δηλαδή βλέποντας τα πράγματα απ' έξω, σε μια ξένη χώρα όταν πρώτο ήρθες, το ζεις καθημερινά αυτό το πράγμα. Δηλαδή αυτές τις διαφορές, ας πούμε, σου χτυπάνε. Έτσι. Εμείς λίγο μπορεί να έχουμε συμβιβαστεί με αυτή την κατάσταση. Αυτά σου χτυπάνε. Πάντως να πω κάτι. Το σίγουρο είναι ότι. Τη διώξαμε την τούρτα, Το σίγουρο είναι ότι η τούρτα ήταν νοστιμότατη. Και όσο ζούμε ελπίζουμε. Και όσο ζούμε ελπίζουμε, σωστά. Αυτό είναι καθαρά ελληνική. Πώς το λένε, ελληνικό σλόγγαν, ελληνικό απόφθεγμα. Ωραία. Λοιπόν, να σας ευχαριστήσω πολύ για τη συνέντευξη. Και ό,τι σχόλια υπάρχουν θα σας ενημερώσω, έτσι. Είσαστε καταπληκτικοί και οι δύο. Είμαστε καλά και εσείς.